Γεια σας, είμαι ο Άκης και φτιάχνω αυτό το βίντεο με αφορμή το κανάλι μου στο YouTube. Άκης Travel Vlog. Είναι ένα κανάλι που έχει να κάνει με ταξίδια. Ταξίδια που έχω κάνει σε Ελλάδα και εξωτερικό. Τα ταξίδια είναι το μεγάλο μου χόμπι, η μεγάλη μου αγάπη και ήθελα να τα μοιραστώ μαζί σας. Γι' αυτό έφτιαξα αυτό το κανάλι. Τα βίντεο, Άκη, λοιπόν, είναι από αληθινά ταξίδια, από ταξίδια δικά σου? Είναι από ταξίδια δικά μου, σε Ελλάδα και σε εξωτερικό. Ξεκινάνε από το 2002 μέχρι σήμερα. Δυστυχώς δεν υπήρχε τόσο υλικό τότε και άρα έχουμε από τα πιο καινούργια μας ταξίδια. Έχεις ταξιδέψει πολύ γενικά στη ζωή σου? Έχω ταξιδέψει νομίζω αρκετά, ναι. Το αγαπημένο σου ταξίδι? Είναι πολλά, δεν είναι ένα. Η αλήθεια είναι ο όνειρος ζωής Εάν θα ήταν... ξεχώριζες ένα από αυτά τα ταξίδια που έχεις κάνει? δεν μπορώ να ξεχωρίσω. Δεν μπορείς να ξεχωρίσεις. Γενικά, τι θα πρότεινες στον κόσμο? Τι θα πρότεινα στον κόσμο? Να ξεκινήσουν, όταν ξεκινάει τώρα κάποιος και δεν έχει βγει στο εξωτερικό, να ξεκινήσουν με μια Ευρώπη, σιγά σιγά να δουν 2-3 πόλεις, 2-3 χώρες και μετά να πάμε στην αγαπημένη μου Ασία, γιατί αγαπάω πολύ Ασία. Εντάξει, βέβαια είναι ο καθένας τι του αρέσει και τι θέλει. Εμένα η αγαπημένη μου είναι η Ασία. Μάλιστα. Ωραία. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Θα απολαύσουμε τα βίντεό σου. Εμένα δεν θα με συστήσεις? Εσύ είσαι η Στέλλα, εσένα σε βλέπουν στα βίντεο. Εμένα με έχει δει ο κόσμος. Εσύ έχει δει ο κόσμος. Εμένα δεν με έχει δει, γι' αυτό έπρεπε να συστηθείς. Οπότε πρέπει να συστηθείς και εσύ σήμερα. Ναι, ναι. Και θα σε δει και στα επόμενα. Θα με δει και στα επόμενα. Ναι. Ωραία. Εντάξει. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Ευχόμαστε στον κόσμο να απολαύσει τα βίντεό σου, τα βίντεό μας. Και να πηγαίνει πολλά ταξίδια και να βγάζει και αυτός βίντεο. Ωραία. Γεια σας. Γεια σας.